Με έκανες και ίδρωσα πρωί-πρωί, όχι για τίποτα άλλο ρε παιδάκια. Δεν μπορώ να καταλάβω πως χορεύω και είμαι και νηστικός. Ωραία μανούλα μου, εσείς τι κάνετε παιδάκια μου, καλά είσαστε? Τώρα, τα καλύτερα παιδάκια είσαστε, μπράβο. Τα δικά μου τα παιδάκια τα έχετε γνωρίσει? Όχι, θέλετε να τα γνωρίσετε, να δείτε τι καλά παιδάκια που έχω κι εγώ. Τώρα περιμένετε, θα τα φωνάξω ένα-ένα, θα δείτε ότι έχω τα καλύτερα παιδιά. Πού είσαι κολλητήρι? Ορίστε μπαμπά μου. Και κοιτάτε παιδί, και κοιτάτε μαλλιά που έχει. Τι κόρεμα είναι αυτό που έχεις παιδάκι μου? Είμαι trendy. Τι είσαι? Είμαι trendy. Δεν κοιτάς πως εξυπόλυτος, η μόδα σε μάρανε. Για πες μου πώς πας στο σχολείο. Πολύ καλά πηγαίνω πατερούλι μου. Εγώ εξάλλου είμαι πάρα πολύ καλός μαθητής και με αγαπάει ο δάσκαλος. Μπράβο. Καλαμάκι.